Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος, σας καλωσορίζω στο κανάλι μου και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί πήρα φυτά. Είμαι όντως πάρα πολύ χαρούμενη γιατί πήρα φυτά. Όχι απλά γιατί πήρα φυτά, αλλά γιατί πήρα 2 φυτά τα οποία τα ήθελα από πάντα. Οπότε σήμερα στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω αυτά τα 2 φυτά και δεν θα καθυστερήσω άλλο, θα αρχίσω αμέσως. Θα ξεκινήσουμε από το πρώτο, το οποίο είναι το φιλόδεντρο Florida Ghost, το οποίο είναι αυτό το υπέροχο on πλάσμα, όπως θέλετε πείτε το. Λοιπόν, όπως ξέρετε έχω το Florida Green, το οποίο έχει μεγαλώσει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ ωραίο κτλ. Αυτό είναι το Florida Ghost. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι κάθε φορά που ένα καινούργιο φύλλο βγαίνει άσπρο. Και καθώς περνάει ο καιρός και αυτό το φύλλο μεγαλώνει, τότε αρχίζει σιγά σιγά και αλλάζει χρώμα. Γίνεται σιγά σιγά έτσι και αργότερα γίνεται ακόμα πιο πράσινο. Τώρα επειδή αυτό είναι μωρό, δεν μπορώ να σας δείξω ένα τελείως πράσινο φύλλο γιατί δεν έχει τόσο παλαιά φύλλα. Οπότε κάθε φορά που ένα φύλλο βγαίνει άσπρο, τώρα εδώ πέρα θα βγει το καινούριο. Και καθώς μεγαλώνει αλλάζει σιγά σιγά χρώμα και θα γίνει, ελπίζω, μεγάλο και όμορφο όπως είναι και το Florida Green που έχω. Είναι ένα φυτό που ήθελα να πάρω από πάντα, αλλά πάντοτε ήταν πολύ ακριβό. Και ξέρετε ότι γενικά δεν θέλω να δίνω πάρα πολλά λεφτά για τα φυτά, γιατί καταλαβαίνουμε ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί ξαφνικά να χαθεί. Και δεν θέλω έτσι να ξοδεύω με αυτόν τον τρόπο τα λεφτά μου. Αυτό είχε πάρα πολύ καλή τιμή, είναι μικρούλι, οπότε είναι λίγο πιο εύκολο να προσαρμοστεί στα δικά μου δεδομένα εδώ πέρα μέσα στο σπίτι και δεν άντεξα. Οπότε το αγόρασα, είχε και πάρα πολύ καλή τιμή για το μέγεθός του. Προς το παρόν θα μείνει σε αυτήν εδώ πέρα την γλάστρα μέχρι να προσαρμοστεί για αρκετό καιρό στο σπίτι, γιατί το φοβάμαι λίγο. Αν και γενικά τα φιλόδεντρα προσαρμόζονται εύκολα. Και αργότερα θα μεταφερθεί κανονικά σε πον και σε κασπό, στο κατάλληλο κασπό που θα του βρω. Οπότε ναι, το Florida Ghost. Λοιπόν, και το δεύτερο φυτό είναι επίσης ένα φυτό το οποίο ήθελα από πάντα. Έκανα μια ελαφριά έρευνα γιατί είναι λίγο διαφορετικό από το κανονικό φυτό. Θα σας πω τι ανακάλυψα, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται να το ψάξω λίγο ακόμα. Πάντοτε ήθελα μια στεφάνια ερέκτα και την πήρα. Αλλά είναι στεφάνια ερέκτα πιέρι και έψαξα λίγο, βρήκα ότι το πιέρι είναι ποικιλία, αλλά δεν είναι και ποικιλία, δηλαδή υπάρχει στεφάνια πιέρι και είναι λίγο διαφορετικό από τη στεφάνια ερέκτα, όπου φαίνεται ότι είναι διαφορετικό από τη στεφάνια ερέκτα, γιατί ο διογκωμένος βλαστός εδώ πέρα είναι λίγο πιο λίος και το φύλλο είναι λίγο διαφορετικό, είναι λίγο πιο χοντρό, πιο παχύ εννοώ από τη στεφάνια ερέκτα, και ο βλαστούλης εδώ πέρα είναι επίσης λίγο πιο παχύς, είναι λίγο πιο στιτός, ενώ η στεφάνια ερέκτα δεν είναι τόσο στιτά. Οπότε σίγουρα δεν είναι μια κανονική στεφάνια ερέκτα, αλλά δεν είμαι σίγουρη αν το πιέρι είναι όντως διαφορετική ποικιλία η οποία φτιάχνεται ή αν είναι, πώς να το πω, ένα παραπλήσιο είδος της στεφάνια και δεν είναι ερέκτα, απλά είναι πιέρι. Αυτό θα το δούμε, θα κοιτάξω και λίγο ακόμα στην αγορά τι υπάρχει. Τι είσαι εσύ, τι είναι αυτό? Τίποτα, χνούρι. Λοιπόν, οπότε ναι, αυτή εδώ πέρα είναι μια στεφάνια ερέκτα πιέρι. Είναι μεγάλο φυτό, βλέπετε ότι είναι αρκετά μεγάλο, γιατί αυτά κανονικά ξεκινάνε από πολύ μικρούλια. Είχε πάρα πολύ καλή τιμή για αυτό που είναι. Αυτά που βλέπετε εδώ πέρα, τα μικρούτσικα, είναι τα λουλουδάκια, τα οποία
τα οποία υπάρχουν σιγά σιγά τώρα θα ξεκινήσουν να μαραίνονται. Έχω πολύ μεγάλη αγάπη για αυτού του είδους τα φυτά. Είναι λίγο παράξενα και είναι λίγο... Συγγνώμη, πρέπει να κάτσω λίγο διαφορετικά γιατί με πονά τα πόδια. Ωραία. Και μόλις χτύπησα το φυτό. Όχι. Ναι. Μου αρέσουν πάρα πολύ εμένα αυτά τα φυτά. Όχι όλα αυτού του τύπου τα φυτά, αλλά οι στεφάνιες και οι διοσκορέες, όπως ξέρετε που έχω την διοσκορέα, μου αρέσουν πάρα πολύ. Τώρα φαίνεται ίσως λίγο ταλαιπωρημένη γιατί είναι από το ταξίδι και έκανα ένα τεράστιο λάθος με την αγορά αυτών των δύο φυτών. Δεν υπολόγισα την 25η Μαρτίου, με αποτέλεσμα να μείνουν μία μέρα παραπάνω από ό,τι θα ήθελα μέσα στο κουτί τους στις ταχυδρομικές. Αυτό ήταν δικό μου λάθος. Παρ' όλα αυτά, ευτυχώς, είναι πάρα πολύ καλά και τα δύο φυτά. Ήρθαν από αρκετά μακριά σε εμένα, έπεσε το λουλουδάκι. Οπότε είναι πάρα πολύ καλά, χαίρομαι πάρα πολύ. Θέλω να προσέξω πάρα πολύ το φυτό το συγκεκριμένο. Προς το παρόν επίσης θα μείνει σε αυτήν εδώ πέρα τη γλάστρα με αυτό εδώ πέρα το χώμα να περάσει λίγο καιρός. Δεν νομίζω ότι θα το μεταφυτεύσω τώρα γιατί οι στεφάνιες αναπτύσσονται άνοιξη-καλοκαίρι. Είναι αντίθετες από οι διοσκορέες. Οι διοσκορέες πέφτουν σε λίθαρκο το καλοκαίρι. Οπότε θα πρέπει να προσαρμοστώ εγώ σε αυτό εδώ πέρα το φυτό και δεν νομίζω ότι είναι κατάλληλη περίοδος τώρα που θα αρχίσει να αναπτύσσεται να τις αλλάξω και χώμα και τέτοια. Οπότε μάλλον θα κάνουμε μεταφύτευση αργότερα το φθινόπωρο για την στεφάνια. Και ναι, είναι πάρα πολύ όμορφη, είναι πάρα πολύ γλυκούλα και πετάει και εδώ πέρα άλλα δύο βλέπω, ελπίζω να μεγαλώσουν, οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Είναι επίσης ένα φυτό το οποίο ήθελα από πάντα, θα κάνω μια ακόμα έρευνα για αυτό που σας είπα, θα το δω και κάποια στιγμή ελπίζω να πάρω και μια κανονική στεφάνια ερέκτα εννοώ. Και γενικά ελπίζω να πάρω και άλλα τέτοια φυτά γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ. Επίσης θα δούμε και ποιο θα είναι το κατάλληλο κασπό για αυτό το φθινόπωρο. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ήθελα απίστευτα να σας δείξω αυτά τα φυτά γιατί δεν είναι απλά φυτά που είδα και μου αρέσανε και τα αγόρασα. Είναι φυτά που πάντοτε ήθελα να έχω στη συλλογή. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ελπίζω να τα πάμε καλά, ελπίζω να προσαρμοστούν γρήγορα. Τώρα προς το παρόν που έχουν έρθει τα έχω βάλει δίπλα ακριβώς στο παράθυρο να τα βλέπει όσο το δυνατόν πιο πολύ βορεινό βέβαια φως, γιατί αυτό έχω δυστυχώς, αλλά είναι δίπλα στο παράθυρο και ελπίζω να τα πάμε πάρα πολύ καλά και ελπίζω να μεγαλώσουν και να γίνουν πολύ όμορφα φυτά και να τα έχω πάντα στην συλλογή μου. Πείτε μου ποια φυτά θα θέλατε να έχετε στη συλλογή σας και δεν έχετε, ποια φυτά ψάχνετε εδώ και καιρό ή περιμένετε να πέσει η τιμή τους ή θέλετε να βρείτε ένα καλό τέλος πάντων δείγμα για να αγοράσετε. Θα ήθελα πολύ να δω τις δικές σας wishlist τέλος πάντων για τα φυτά. Οπότε αυτά για σήμερα. Ένα γρήγορο βίντεο γιατί ήθελα πολύ να σας τα δείξω. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!